Μωρέλια μου αγαπημένα, καλώς ορίσατε στο πρώτο Travelcast. Είναι το πρώτο επεισόδιο το οποίο προβάλλεται και σε YouTube αλλά και σε Spotify και στις πλατφόρμες που μπορείς να κάνεις stream τα αγαπημένα σου podcast. Ο λόγος είναι γιατί μπορεί να θέλουμε να έχουμε εικόνα από τα ωραία ταξίδια που σας παίρνω μαζί μου και ταξιδεύουμε real time στο Instagram, όπου έρχεστε μέσα από τα stories μου στην παρέα μου και στην εξερεύνηση και αργότερα φροντίζουμε να δημιουργούμε εδώ ένα πολύ ωραίο βίντεο στο οποίο μοιράζομαι μαζί σας όλη μου την εμπειρία και αυτό που έζησα εκεί και το τι σας προτείνω. Αυτό λοιπόν βρίσκεται την εικόνα στο YouTube, αλλά βρίσκεται και σκέτο εδώ τον ήχο στο Spotify. Είμαι η Ελίνα Πατριανού, είμαι voice actor, παρέα ταξιδεύουμε και πάμε σήμερα να μιλήσουμε για ένα τρομερό ταξίδι που έκανα στους Παξούς αλλά και στην Κέρκυρα. Όσοι ήδη με γνωρίζετε θα ξέρετε ότι σπούδασα στην Κέρκυρα για 5 ολόκληρα χρόνια, έμενα εκεί, σπούδασα στο Τεχνό και Εικόνας. Συνεπώς οι εικόνες που έχω αυτά τα 5 χρόνια από το νησί είναι αξέχαστες. Νομίζω ότι αγγίζω και τα όρια του μόνιμου κατοίκου, αφού πλέον φροντίζω να επισκέπτομαι το νησί πάρα πολύ συχνά. Αυτή τη φορά όμως η εμπειρία ήταν διαφορετική και ναι, σήμερα θα μιλήσουμε για το Μαέστρο. Θα μιλήσουμε για την δεύτερη σεζόν του Μαέστρο που είχα την τιμή και τη χαρά έστω και για λίγο να παρευρεθώ ως κομπάρσος στα γυρίσματα. Και πάμε λοιπόν να πιάσουμε την ιστορία μας από την αρχή. Αφού έτσι χαλαρώσατε, αφού ξαπλάρετε, την αράξατε, μπείτε σε mood διακοπών, πάμε λοιπόν να δούμε τι έχουμε συγκεντρώσει. Είναι γνωστό ότι ο Χριστόφορος Παπακαλιάτης κατάγεται από τους Παξούς και έχει επιλέξει αυτόν τον τόπο στον οποίο μεγάλωσε και περνούσε τα καλοκαίρια του για να κάνει τα γυρίσματα του Μαέστρο. Τους Παξούς ήδη τους γνωρίσαμε από την πρώτη σεζόν, τώρα όμως έχει επανέλθει η σειρά εκεί για τα γυρίσματα, τα οποία να σας πω ότι αυτό το βίντεο γίνεται τώρα, αρχές Ιουνίου του 2024, και τα γυρίσματα μόλις ολοκληρώθηκαν στους Παξούς για να τελειώσει όμορφα και ωραία η δεύτερη σεζόν, η οποία θα έρθει στους δέκτες μας από τον Οκτώβριο. Τα 3 τελευταία επεισόδια τα οποία έχουν απομείνει, μπορεί και 4, θα σας γελάσω εδώ. Λοιπόν, πάμε να τα πιάσουμε τα πράγματα από την αρχή. Στο επεισόδιο νούμερο 4, και συγκεκριμένα θα μιλήσουμε θα το πιάσουμε από την Κέρκυρα. Στο επεισόδιο νούμερο 4, η Χάρης Αλεξίου και η Μαρία Καβογιάννη επισκέπτονται την Κέρκυρα, όπου εκεί κάνουν τις δικές τους business και τα δικά τους ξεκαθαρίσματα. Πάμε λοιπόν να δούμε πού μένανε για αρχή. Λοιπόν, βλέπουμε ένα πάρα πολύ ωραίο πλάνο στη σειρά, όπου φαίνεται έτσι μια ανοιχτοσιά, όπου φαίνεται η τόπια αρχιτεκτονική της Κέρκυρας, και να σας πω ότι αυτό εδώ το σημείο βρίσκεται πάνω από το Λιστόν, στην πλατεία την Σπιανάδα, και έχει θέα, παιδιά, το παλιό φρούριο, το Μουσείο Ασιατικής Τέχνης, όλη την πλατεία μπροστά, και περνάει κάτω από την πάρα πολύ χαρακτηριστική εικόνα που έχουμε για την Κέρκυρα, το Λιστόν. Βρίσκεται λοιπόν ψηλά επάνω, για όσους δεν έχουν εικόνα, να σας πω ότι βρίσκεται στο Λιστόν, που είναι το πιο κεντρικό σημείο της Κέρκυρας, επάνω ψηλά, πάνω δηλαδή από τις καμάρες, τα βόλτα όπως τα λένε οι Κερκυραίοι, πάνω υπάρχει ένα μικρό rooftop. Εκεί είναι, και να σας πω ότι αυτό κανονικά είναι ένα Airbnb το οποίο μπορείτε και να το νοικιάσετε. Η Χάρης και η Μαρία κάνανε έτσι την βόλτα τους στα καντούνια της Κέρκυρας, στα στενά όπως το αποκαλούν στην Κέρκυρα, και η Χάρης επισκέφτηκε ένα καφέ στο οποίο συνάντησε τον αστυνομικό. Αυτό λοιπόν το καφέ είναι ένα πραγματικό καφέ, δεν στήθηκε για τις ανάγκες των γυρισμάτων, είναι ένα καφέ, αλλά στο ωράριό του υπάρχει μια μικρή ιδιαιτερότητα, καθότι δουλεύει με ωράριο καταστημάτων. Είναι vintage όπως λέει και ο τίτλος του, και εκεί μπορείτε να βρείτε πολύ ωραία έτσι παλιά πραγματάκια, αντίκες να αγοράσετε, αλλά φυσικά μπορείτε και να πιείτε τον καφέ σας το πρωί ή και το απόγευμα. Εγώ δυστυχώς όταν επισκέφτηκα το συγκεκριμένο σημείο μου ήταν πολύ δύσκολο να μπω μέσα και να απολαύσω τον καφέ μου, καθότι αναγκαστικά και λόγω περιορισμού του χρόνου το επισκέφτηκα μεσημεριανή ώρα, οπότε ήταν κλειστό και δεν μπορούσα να το δω ως καφέ. Παρ' όλα αυτά όμως να σας πω ότι βρίσκεται σε
ένα στενάκι μέσα χωμένο, δεν μπορώ ακριβώς να σας το περιγράψω με λέξεις πώς θα το βρείτε, αλλά μπορείτε να κάνετε μία αναζήτηση στο Google Maps και να σας το βγάλει, και αν βρεθείτε στην Κέρκυρα, γιατί όχι, να απολαύσετε εκεί τον καφέ σας. Ένα πάρα πολύ χαρακτηριστικό σημείο επίσης, το οποίο βλέπουμε τον αστυνόμο να βγαίνει, υποτίθεται, από το γραφείο του για να πάει να ερευνήσει την υπόθεση, είναι ένα συγκεκριμένο πλάνο στο οποίο βλέπουμε τον αστυνομικό να περπατάει σε αυτό εδώ το σημείο. Αυτό λοιπόν εδώ το σημείο λέγεται πλακάδα Ταγιού, πλακάδα του Αγίου, Ταγιού Σπυρίδωνα, δηλαδή ο οποίος βρίσκεται ακριβώς από πίσω, είναι το καμπαναριό του. Και σε αυτό το σημείο να σας πω ότι γίνονται πάρα πολλά δρόμενα μέσα στην πόλη της Κέρκυρας. Είναι σε ένα πάρα πολύ μεγάλο και κεντρικό καντούνι, και εκεί γίνονται διάφορες εκδηλώσεις στη διάρκεια κυρίως του καλοκαιριού. Εκεί μπορούμε να δούμε σκητσογράφους να σας κάνουν το πορτρέτο, μπορούμε να δούμε μουσικούς οι οποίοι παίζουν την μουσική τους, τη μοιράζουν έτσι απλόχερα στα καντούνια, και είναι μια μοναδική ατμόσφαιρα. Έτσι οι ήχοι μπλέκονται με τις σταχτάρες που είναι τα πουλιά τα οποία φωλιάζουν στην Κέρκυρα, και νομίζω ότι μάλλον μπορεί να κάνουμε και ένα επεισόδιο γι' αυτό, όπου πραγματικά θέλω να σας πω για το φαινόμενο, για αυτό το ηχοτοπίο, για αυτά τα πουλιά τα οποία πετούν στον ουρανό της Κέρκυρας. Είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικά. Άντε, θα σας τα πω τώρα. Λοιπόν, υπάρχουν από τον Μάρτιο μέχρι τον Οκτώβριο που έρχονται από την Αφρική. Επισκέπτονται τη χώρα μας για το θερμό κλίμα και επιλέγουν την Κέρκυρα γιατί τα κεραμίδια είναι πολύ πολύ παλιά και εκεί μπορούν να χτίσουν τις φωλιές τους. Καθώς αυτά τα πουλιά, λοιπόν, οι σταχτάρες ή αλλιώς πετροχελίδωνα, που είναι μακρινά ξαδέρφια των χελιδονιών, δεν στέκονται ποτέ. Απίστευτο, δεν στέκονται ποτέ. Δηλαδή μπορείτε να τα απολαύσετε να πετούν 24 ώρες το 24ωρο. Να σας πω ότι τρώνε πετώντας, κάνουν έρωτα πετώντας, κάνουν τα πάντα πετώντας, μερικά κιόλας κοιμούνται και πετώντας. Απίστευτο, απίστευτο. Ο μόνος λόγος που θα σταματήσουν αυτά τα πουλιά είναι για να δημιουργήσουν τη φωλιά τους και να αναπαραχθούν. Συνεπώς εκεί είναι που χρειάζονται αυτά τα κεραμίδια που θα βρούμε στην παλιά πόλη της Κέρκυρας. Μπορούμε επίσης σταχτάρες να συναντήσουμε και στο Ναύπλιο, αλλά και στην Πλάκα, στην Αθήνα. Σε μέρη δηλαδή όπου οι κατασκευές είναι κάπως λίγο πιο παλιές και έχουν πολλά κεραμίδια. Αυτή λοιπόν ήταν η μικρή μας παρένθεση και θα επιστρέψουμε. Θα δούμε ακόμα λοιπόν τώρα ένα σημείο στην Κέρκυρα, το οποίο είναι η Μητρόπολη, παιδιά. Βλέπουμε εδώ στο βίντεο στο YouTube, βλέπουμε κάποια πλάνα από το σημείο που στεκόταν η Χάρης Αλεξίου μαζί με τον αστυνομικό και που κάθονται κάτω στα σκαλιά και τα λένε. Εκεί λοιπόν είναι η Μητρόπολη της Κέρκυρας, πάρα πολύ ωραίο σημείο, ειδικά κατά τη διάρκεια του Πάσχα, όπου οι ψαλμοδίες έχουν έναν διαφορετικό χαρακτήρα, θυμίζουν κάτι από Ιταλική όπερα. Είναι η αλήθεια, όσοι τα έχετε επισκεφτεί Πάσχα, ίσως και να καταλαβαίνετε τώρα τι θέλω να σας πω και τι περιγράφω. Είναι ένα πάρα πολύ έτσι τουριστικό σημείο και αυτό, στο οποίο μπορείτε να αράξετε εκεί στα σκαλιά, να απολαύσετε την θέα στα στενά ή πολύ απλά στα καφέ που υπάρχουν από κάτω να κάνετε ένα μικρό pit stop κατά τη διάρκεια της εξερευνήσής σας στην παλιά πόλη. Λοιπόν, αυτά είναι τα κυρίως σημεία τα οποία συναντάμε στην Κέρκυρα. Εάν μου έχει ξεφύγει κάτι, εννοείται θα χαρώ να μου το γράψετε σε σχόλια από κάτω για να το ξαναδούμε λίγο το θέμα. Πάμε τώρα στους Παξούς. Πάμε τώρα στους Παξούς. Λοιπόν, η Παξή είναι ένα μέρος το οποίο το έχω επισκεφτεί αισίως μάλλον 3 φορές και η αλήθεια είναι ότι το έχω ερωτευτεί. Το έχω ερωτευτεί γιατί είναι ένα πάρα πολύ μικρό νησί, εσμαραγδένιο στο Ιόνιο Πέλαγος. Μπορείτε να φτάσετε εκεί οδικώς, είτε από την Ιόνια Οδό αν έρχεστε από την Αθήνα, είτε μπορείτε από στο τέλος μάλλον να φτάσετε της Εγνατίας Οδού αν έρχεστε από Θεσσαλονίκη και γενικότερα από την Βόρεια Ελλάδα. Εκεί λοιπόν θα πάρετε το καραβάκι, το ferry boat, το οποίο θα σας πάει στους Παξούς. Είναι περίπου 1,5 ώρα διαρκεί το καραβάκι μας. Είτε επίσης μπορείτε να φτάσετε στους Παξούς από την Κέρκυρα, όπου υπάρχουν πάρα πολύ συχνά δρομολόγια κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού και κατά τη διάρκεια του χειμώνα. Συνδέεται, εκτός από την Ιγουμενίτσα, συνδέονται οι Παξοί και με την Λευκήμη, το νότιο άκρο της Κέρκυρας. Αφού λοιπόν φτάσετε, θα αντικρίσετε κάτι το οποίο είναι μαγικό, παιδιά, σε αυτό το σημείο. Ίσως να μην το συναντάμε και πουθενά αλλού στην Ελλάδα. Αν το συναντάμε, γράψτε μου επίσης ένα σχόλιο, είτε στο Instagram είτε στο YouTube, από
που γίνεται η επικοινωνία μας. Λοιπόν, το συναντάμε μόνο στους παξούς. Και η μαγεία βρίσκεται στο ότι όπως μπαίνεις στο λιμάνι, συναντάς ένα ας πούμε φυσικό φιόρδ. Είναι ένα καταπράσινο νησί του Αγίου Νικολάου, το οποίο βρίσκεται ακριβώς μπροστά στο λιμανάκι των Παξών, στον Γάιο. Και έτσι κάνει τα νερά από το πάρα πολύ έντονο πράσινο, από τη βλάστηση που υπάρχει στα Πεύκα, να φαίνεται σαν πισίνα. Είναι απίστευτη εικόνα. Αν έρθετε με τουριστικό πλοιάριο από την Πάργα, καθότι γίνονται καθημερινά εκδρομές στους καλοκαιρινούς μήνες από την Πάργα, μονοημερές που σας πηγαίνουν στους Αντίπαξους, άλλο μοναδικό πράγμα από εκεί, και στον Γάι, στην ας πούμε πρωτεύουσα των Παξών, αλλά σας πηγαίνουν και στην πίσω πλευρά από τους Παξούς, όπου η πρόσβαση γίνεται κυρίως μόνο με σκάφος, όπου μπορείτε να δείτε τρομερά πράγματα, σπηλιές μέσα στο νερό και τέλος πάντων να μην σας πω περισσότερο, νομίζω ότι αξίζει να το επισκεφτείτε και να το ζήσετε αυτό. Στους Παξούς λοιπόν, όταν φτάνουμε και βλέπουμε αυτό το τρομερά υπέροχο φυσικό φιόρδι, το καταπράσινο νησί, τα Πεύκα, τα τζιτζίκια το καλοκαίρι που μιλάμε για δεν σε αφήνουν σε ησυχία. Θα συναντήσουμε όλα τα υπέροχα καφέ μπροστά στην παραλία του Γάι και τα εστιατόρια, είναι όλα μαζεμένα, είναι όλα στα πόδια σας. Τα καταλύματα βρίσκονται σχεδόν όλα συγκεντρωμένα εκεί στον Γάι, αλλά μπορείτε φυσικά να βρείτε και στις πιο έξω περιοχές και μπορείτε να βρείτε και προς την Λάκα. Η Λάκα, παιδιά, βρίσκεται βορειοδυτικά, θα λέγαμε, του νησιού. Είναι ένα υπέροχο χωριό το οποίο έχει ζωή κυρίως κατά τους καλοκαιρινούς μήνες. Εκεί λοιπόν όπου θα συναντήσουμε επίσης ένα υπέροχο φυσικό λιμάνι και εκεί όπου γίνεται το κυρίως γύρισμα από τις σκηνές που βλέπουμε με το σχολείο. Εκεί λοιπόν όπου πραγματοποιούνται οι πρόβες, υποτίθεται, για το φεστιβάλ στο Μαέστρο και που γίνονται πρόβες για τη χοροδία, και εκεί που βλέπουμε αρκετά γυρίσματα, εκεί που συναντάμε την Κλέλια με τον Ορέστη να παίζει πιάνο η Κλέλια και ο Ορέστης σαν σωστός μαέστρος να της υποδεικνύει πράγματα, εκεί που συναντάμε την ορχήστρα, εκεί που τέλος πάντων γίνονται τα κεντρικά γυρίσματα στο σημείο αυτό. Εκεί λοιπόν βρέθηκα και εγώ ως κομπάρσος σε μια σκηνή που γυρίσαμε για το τέλος του δευτέρου κύκλου. Και εκεί, παιδιά, εκτός από ένα πάρα πολύ ωραίο μέρος για να το επισκεφτείτε, που έχει τρομερό vibe, είναι τρομερό απλά, εκεί να σας πω ότι μέναν και οι πρωταγωνιστές καθ' όλη τη διάρκεια των γυρισμάτων. Εκεί λοιπόν ντύνονταν, εκεί ήταν το βεστιάριο σε ό,τι αφορά το κομμάτι των γυρισμάτων στην Λάκα. Εκεί συμμετείχα και εγώ, δεν μπορώ να σας πω περισσότερα πράγματα, δυστυχώς, αν και θα ήθελα πάρα πολύ. Μιλήσαμε λοιπόν για την Λάκα που βρίσκεται το σχολείο, εκεί που γίνονται τα κυρίως γυρίσματα. Υπάρχουν όμως και άλλα μέρη μέσα στους Παξούς όπου γίνονται γυρίσματα, όπως ας πούμε σε αυτό εδώ το παραδοσιακό καφενείο που έχουμε δει τους πρωταγωνιστές μας να τρώνε στον Μπουρνάο, που είναι στο δρόμο από τον Γάι προς τους Παξού, από τον Γάι προς την Λάκα. Παιδιά, έχω μαγευτεί τόσο πολύ και μόνο από τις περιγραφές δεν έχω προετοιμάσει τίποτα, πρέπει να σας πω, και όλα έτσι σας τα λέω όπως μου έρχονται σε αυτό εδώ το Travelcast, που θέλουμε να έχουμε και ένα κομμάτι αυθορμητισμού, νομίζω. Όπως αυθόρμητα τα ζούμε, έτσι αυθόρμητα θέλουμε και να τα λέμε. Λοιπόν, αυτό μπορείτε να το επισκεφτείτε, μπορείτε κανονικά να φάτε και να πιείτε εκεί, εννοείται. Και στον Γάι θα συναντήσουμε το Δημαρχείο, παιδιά, όπου βγαίνει και μιλάει ο Φάνης Μουρατίδης, ο δήμαρχος των Παξών. Εκεί λοιπόν έχουν γίνει αρκετά από τα γυρίσματα όταν δίνει τις ομιλίες του στο Δημαρχείο. Θα το βρούμε ακριβώς μπροστά στην προκυμαία του Γαϊού. Αυτά είναι τα κυρίως μέρη. Πάμε και σε ένα ακόμα, εκεί λοιπόν όπου έχει γυριστεί στους Αντίπαξους, εκεί όπου υπάρχει μια παιδική μνήμη από τον γιο του Δημάρχου, όπου υποτίθεται ότι μοιράζονται, ας πούμε, κάποιες αναμνήσεις ότι ο πατέρας του τον είχε σώσει κάποια στιγμή, και μιλούν στην παραλία.
αν δεν κάνω λάθος. Αυτή λοιπόν η παραλία βρίσκεται στους Αντίπαξους, είναι η παραλία Βουτούμη, και αν τύχει λοιπόν και επισκεφτείτε τους Παξούς κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού, θα σας πρότεινα ανεπιφύλακτα μία ολόκληρη μέρα να την περάσετε στους Αντίπαξους, γιατί έχουν αυτά τα φοβερά ονειρικά νερά που είναι σαν να είστε σε μια φυσική πισίνα, είναι πεντακάθαρα, ναι, σίγουρα συγκεντρώνουν πολύ κόσμο κατά τη διάρκεια του καλοκαιριού. Ή τα άτομα που έρχονται από τους Παξούς με τα βαρκάκια, τα οποία σας συστήνω σίγουρα να πάρετε, μιλάμε για τρομερή εμπειρία. Το δρομολόγιο δεν κρατάει πολλή ώρα. Ούτως ή άλλως, είτε μπορείτε να έρθετε με τις μονοήμερες από την Πάργα, που επίσης κάνουν αυτά τα tour, και από την Κέρκυρα επίσης. Σας το συστήνω, θα σας σύστηνα βασικά όμως να το κάνετε από τους Παξούς με το βαρκάκι, και αυτό γιατί θα έχετε περισσότερο χώρο και χρόνο να το απολαύσετε σωστά. Να μπείτε, να βγείτε στην παραλία όσες φορές θέλετε. 2 ακόμα σημεία τα οποία πρέπει να αναφέρω από τους Παξούς, τα οποία τα παρατήρησα, τα έψαξα, τα βρήκα και έχω ετοιμάσει εδώ τις πληροφορίες μου. Το ένα είναι το σπίτι στο οποίο έμενε ο αστυνόμος όταν επισκέφθηκε τους Παξούς. Είναι ένα μεγάλο επιβλητικό κτίριο με έτσι αρκετά χρώματα, το οποίο θα το συναντήσουμε στον Γάιο, παιδιά, όπως μας αφήνει το καράβι από την Ιγουμενίτσα, περπατώντας λοιπόν για να πάμε προς το κέντρο του Γάι, προς το κεντρικό σημείο εκεί του λιμανιού με τις βάρκες. Εκεί λοιπόν κάποια στιγμή στο δεξί μας χέρι θα συναντήσουμε αυτό το μεγάλο κτίριο, το οποίο κάποτε ήταν το αρχηγείο των Άγγλων όταν ήταν υπό την κατοχή τους οι Παξοί. Έχει αλλάξει διάφορες χρήσεις από τότε, πλέον όμως είναι ένα Airbnb, οπότε μπορείτε να ζήσετε τη μαγεία του μαέστρου και γιατί όχι να τον νοικιάσετε και να μείνετε εκεί που έμενε και ο αστυνόμος. Ένα άλλο σημείο το οποίο είναι πάρα πολύ μικρό και συμμετέχει για πάρα πολύ λίγο, αλλά παρόλα αυτά όμως το παρατήρησα και το βρήκα για να το δείτε, είναι μια αυλή σπιτιού, παιδιά, μια απλή αυλή σπιτιού, όπου υποτίθεται ότι η Μαρία Καβογιάννη περπατάει στο δρόμο των Παξών και μία από τις γειτόνισσες, ας πούμε, και φίλες της την σταματάει και την κοροϊδεύει ουσιαστικά για αυτό που συμβαίνει στην ζωή της μέσα από έναν κήπο. Αυτός λοιπόν ο κήπος βρίσκεται σε πάρα πολύ κεντρικό σημείο πάνω στο λιμανάκι του Γάιου. Είναι ένα απλό σπίτι και αυτό η αλήθεια είναι ότι βασικά τα περισσότερα σημεία κατάφερα και τα εντόπισα με την βοήθεια της Αναστασίας της Κοντάρη, η οποία είναι μια εξαιρετική τύπισσα, η οποία μένει στους Παξούς, γίνει μαθρέμα των Παξών. Να την ακολουθήσετε, εγώ θα έλεγα, στο TikTok, όπου καθημερινά κάνει live. Αναστασία Κοντάρη θα την βρείτε, κάνει καθημερινά live από τους Παξούς, οπότε κάθε μέρα θα είναι σαν να βρίσκεστε εκεί. Με την δική της βοήθεια λοιπόν, μένοντας στο δικό της κατάλημα στο κέντρο του Γάι, μας βοήθησε να βρούμε και αυτά τα σημεία και ήταν εκείνη που ευθύνεται για το γεγονός ότι συμμετείχα και εγώ ως κομπάρσα σε αυτήν την τρομερή εμπειρία και μπόρεσα να δω τον Χριστόφορο Παπακαλιάτη να σκηνοθετεί άρτια και να κατευθύνει μια ολόκληρη παραγωγή με έναν εξαιρετικό τρόπο και γενικότερα πάρα πολλά μπράβο στην παραγωγή. Ήταν μια απίστευτη όμως εμπειρία. Αυτά έψαξα και βρήκα, αυτά ανέφερα. Τώρα αν μου έχει ξεφύγει κάτι ή αν έχετε κάποια απορία, ας πούμε, για κάποιο μέρος, θα χαρώ να το συζητήσουμε περαιτέρω, παιδιά. Μπορείτε να μου γράψετε τα σχόλιά σας στο YouTube, αν μας βλέπετε από το YouTube. Διαφορετικά, αν μας ακούτε απλώς, μπορείτε να μου στείλετε ένα μήνυμα στο Instagram. Θυμηθείτε ότι σε Instagram, TikTok, YouTube, αλλά και στο Spotify με βρίσκεται ως Λίνα Πετριανού και τα λέμε και από εκεί. Να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ που σε αυτό το πρώτο επεισόδιο του Travelcast, έτσι το απλό, αυθόρμητο, χωρίς να έχουμε σχεδιάσει τίποτα, ήσασταν μαζί μου. Και θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Ποιος ξέρει άραγε πού θα ταξιδέψουμε στο επόμενο επεισόδιο.